Προσωπική εμπλοκή στο Κυπριακό θα έχει ο Τζον Κέρι. Αυτό δήλωσε ο Αμερικανός αξιωματούχος μετά τη συνάντηση του Προέδρου της Δημοκρατίας με τον Υπουργό Εξωτερικών, τον ΗΠΑ. Μάλιστα, όπως επιβεβαίωσε ο Νίκος Αναστασιάδης, δεν αποκλείεται η άφιξη του Τζον Κέρι στην Κύπρο εντός των επόμενων εβδομάδων. Ο Τζον Κέρι θα έχει προσωπική εμπλοκή στο Κυπριακό και θα αναμένει τα αποτελέσματα των συνομιλιών και των επαφών του νέου ειδικού συμβούλου του Γενικού Γραμματέα στο νησί, προκειμένου να δει αν μια επίσκεψη μπορεί να είναι χρήσιμη. Βεβαίως η επικέντρωση της προσοχής ήταν στη νέα φάση της διαδικασίας των συνομιλιών για λύση του Κυπριακού, για την ανάγκη ενεργότερης εμπλοκής και άσκησης πιέσεων προς την χώρα η οποία μπορεί να επηρεάσει, έτσι ώστε να έχουμε καταλυτικές εξελίξεις, και ελπίζω ότι αν υπάρξουν οι εξελίξεις που προσβλέπει προς αυτές ο κύριος Κέρι, ενδεχόμενα να υπάρξει και επίσκεψη στην Κύπρο τις επόμενες εβδομάδες ή τους επόμενους ελάχιστους μήνες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, δια του επικεφαλής της Αμερικανικής Διπλωματίας, εξέφρασαν συγκρατημένη αισιοδοξία για την πορεία της νέας φάσης των συνομιλιών, επαναλαμβάνοντας το μεγάλο ενδιαφέρον τους να υπάρξει πρόοδος στο Κυπριακό, ώστε το συντομότερο να εξευρεθεί λύση. Την ίδια στιγμή, ο Τζον Κέρι μετέφερε στον πρόεδρο Αναστασιάδη την πεποίθηση ότι η Άγκυρα επιθυμεί τη λύση. Ο κύριος Κέρι, κατά την επίσκεψή του στην Άγκυρα, αισθάνθηκε ότι η Τουρκία, που είναι ως γνωστόν παίκτης κλειδί, υποστηρίζει την προσπάθεια και θέλει να δει το θέμα να επιλύεται. Θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε αργότερα, μέσα στην εβδομάδα, τους Τουρκοκύπριους και να εμπλακούμε. Έφερε την πεποίθηση ότι η Τουρκία εννοεί αυτά που λέει. Και βεβαίως η απάντηση ήταν ότι αυτό θα διαφανεί μέσα από τις συγκεκριμένες ενέργειες. Γι' αυτό και ο ρόλος μπορεί να αναβαθμίζεται των Ηνωμένων Πολιτειών, προκειμένου να υπάρξει μια τέτοια στάση και συμπεριφορά, ώστε αυτή τη φορά να έχουμε απτά αποτελέσματα. Η Λευκωσία εξέφρασε την ικανοποίησή της από τη συνάντηση Αναστασιάδη Κέρι, ενώ σύμφωνα με διπλωματική πηγή οι θέσεις Κέρι δεν αποκλίνουν από τις θέσεις Biden. Στη συνάντηση ωστόσο συζητήθηκε και το θέμα της Κυπριακής ΑΟΣ, αλλά και οι οικονομικές εξελίξεις στο νησί. Άρα δεν περιοριστήκαμε μόνο στο Κυπριακό, αλλά και στην προστασία, όπως ήταν και η δέσμευση των Ηνωμένων Πολιτειών, των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Κύπρου στην αποκλειστική οικονομική ζώνη, όπως βεβαίως και η οικονομική κατάσταση της χώρας, όπως διαμορφώνεται, σαν αποτέλεσμα και των κυρώσεων που επιβάλλονται στην Ρωσία.